κρεμώδεις πατάτες γκρατέν με ψημένο σκόρδο και λιωμένα τυριά, χρυσαφένιες απ' έξω και βελούδινες μέσα. Ένα πιάτο που ψήνεται αργά και γεμίζει το σπίτι αρώματα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε πάλι στο Melody of Taste with Albina Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα, και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα φτιάξουμε κρεμώδες πατάτες au gratin, χρυσαφένιες απ' έξω, βελούδινες μέσα, που θα συνοδέψουν το κάθε πιάτο με κρέας που θα έχετε στο σπίτι ή θα το βάλετε ξεχωριστά σαν ένα κύριος πιάτο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή συνταγή θα χρειαστούμε γύρω στις 10-12 μέτριες πατάτες, που είναι περίπου 1,5 κιλό, 1.800. Ένα κεφάλι μεγάλο σκόρδο ολόκληρο, λίγο μαϊντανός, 200 γραμμάρια γραβιέρα τριμμένη, 100 γραμμάρια παρμιτζάνο ριτζάνο, 200 γραμμάρια τυρί κρέμα, 50 γραμμάρια βούτυρο, 100 γραμμάρια κρέμα χάλακτος, 250 με 260 γραμμάρια γάλα πλήρες, και από τα μπαχαρικά μας θα χρειαστούμε μόσχο-κάριδο, καπνιστή πάπρικα, αποξεραμένο κρεμμύδι, λευκό πιπέρι, αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε πρώτα πρέπει να ετοιμάσουμε το σκόρδο μας. Παίρνουμε ένα κεφάλι σκόρδο μεγαλούτσικο και όπως είναι το κόβουμε το πάνω μέρος, όχι κάτω, πάνω. Παίρνουμε ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο, βάζουμε στη μέση το σκόρδο μας, γύρω-γύρω τοποθετούμε ό,τι βότανα θέλετε, κυρίως αυτό είναι θυμάρι και δεντρολίβανο που του πάει πάρα πολύ, γύρω-γύρω έτσι, χωρίς να κουμπάμε πάνω, δεν χρειάζεται, λίγο αλατάκι πάνω στο σκόρδο και λίγο ελαιόλαδο μέσα. Τυλίγουμε. Κάνουμε ένα πουγγί και βάζω στο προθερμασμένο φούρνο στους 190 βαθμούς για μία ώρα. Μετά από μία ώρα βγάζω το σκόρδο από μέσα, αλλά δεν κλείνω το φούρνο γιατί θα βάλουμε μέσα πατάτες. Και θέλω να δείτε πώς έγινε το σκόρδο μέσα. Έχει πάρει όλα τα αρώματα από βότανα και έχει μαλακώσει. Το λιώνω το σκόρδο με ένα πυρούνι, βλέπετε πόσο εύκολα λιώνει και γίνεται μία πάστα. Και αφήνουμε στην άκρη μέχρι να το χρησιμοποιήσουμε. Τις πατάτες τις έχω πλύνει και τις ξεφλουδίζω με ένα πίλερ. Καλό είναι όλες οι πατάτες να διαλέξετε να έχουν περίπου το ίδιο βάρος και περίπου το ίδιο σχήμα και μέγεθος. Θα μου πεις, Αλμπίνα, τώρα θα μας αφήσουν στο σούπερ μάρκετ να διαλέγουμε? Καμιά φορά, αν θα πάτε νωρίς. Λοιπόν, επίσης, αν παίρνετε τις πατάτες από τη Λαϊκή, συνήθως τις έχουν χωρίσει σε μέτριες, μεγάλες, μικρές φούρνου και ούτω καθεξής. Και συνεχίζω. Αφού έχω καθαρίσει τις πατάτες, τις κόβω λεπτές φέτες, περίπου τόσες, μισό εκατοστό. Αν έχετε μαντολίνο, μπορείτε να το κάνετε και στο μαντολίνα. Κόβοντας, τους μεταφέρω σε ένα μεγάλο μπολ. Είναι έτοιμες οι πατάτες μου και συνεχίζω. Μέσα σε ένα κατσαρολάκι μικρό ρίχνω το γάλα, την κρέμα γάλακτος
και βάζουμε λίγο να ζεσταθεί, όχι να βράσει. Ετοιμάζω, ψιλοκόβω το μαϊντανό. Βάζω πυρήμαχο σκεύος μέσα στο φούρνο, λίγο να λιώσει το βούτυρο για να το αλείψω. Αλείφουμε το σκεύος με βούτυρο. Το γάλα με κρέμα γάλακτος έχει ζεσταθεί, βάζουμε το δάχτυλο, είναι ζεστούλικο. Προσθέτω μέσα στο γάλα το σκόρδο. Ανακατεύω για να διαλυθεί μέσα. Μαζί με το σκόρδο βάζω τυρί κρέμα μέσα. Ρίχνω αποξηραμένο κρεμμύδι, καπνιστή πάπρικα και μοσχοκάριδο. Μισή γραβιέρα. Και γύρω στα 50-60 γραμμάρια παρμεζάνα. Ανακατεύω για να διαλυθεί. Βάζω πιπέρι και λίγο αλατάκι και δοκιμάζοντας προσθέτουμε αν είναι το αλάτι. Δοκιμάζω. Δεν θα προσθέσω άλλο αλάτι γιατί δεν χρειάζεται. Βάζω μέσα και το μαϊντανό ψιλοκομμένο. Ανακατεύω. Είναι έτοιμη η κρέμα μου και πάμε να στήσουμε το φαγητό. Και ελάτε να στήσουμε τώρα το φαγητό μας. Μέσα στο πυρήμαχο σκεύος που θα χρησιμοποιήσουμε είτε στρογγυλό είτε παραλληλόγραμμο, όποιο σας αρέσει, θα το αλείψετε με βούτυρο και θα βάλετε λίγο από τη σάλτσα που έχουμε φτιάξει. Θα την απλώσετε στο πάτο και από πάνω της στρώνουμε την πρώτη στρώση πατάτες να καλύψουν τον πάτο, να μην έχει τρυπούλες. Κάπως έτσι. Βάζω λίγο αλάτι από πάνω, πολύ λίγο. Περιχύνω με τη σάλτσα. Ανακατεύω. Βάζω λίγη γραβιέρα από αυτή που έχουμε αφήσει. Συνεχίζω με τις υπόλοιπες. Μισές. Επίσης τις στρώνουμε ωραία. Λίγο αλατάκι. Σάλτσα. Απλώνουμε να καλύψει όλες τις πατάτες. Να βυθίζονται λιγάκι, αλλά να μην είναι και υπερβολικό, έτσι. Γιατί δεν φτιάχνουμε σούπα. Βάζουμε την υπόλοιπη γραβιέρα από πάνω. Τις υπόλοιπες πατάτες. Τις στρώνουμε ωραία με τα χέρια.
Και έτσι θα ψήνονται και από κάτω οι πατάτες και από πάνω. Λίγο αλατάκι και την υπόλοιπη σάλτσα. Την απλώνουμε ομοιόμορφα, να καλύψουμε και τις πατάτες που είναι από πάνω όλες. Τις βυθίζουμε. Σκουπίζουμε το σκεύος μας, γιατί με αυτό θα το βάλουμε στο τραπέζι και να είναι και ευπαρουσίαστο. Έχω πάρει το χαρτί αντικολλητικό, το χαρτί ψησίματος και θα κόψω ένα στρογγυλό καπάκι στη διάμετρο του σκεύος μου. Και από πάνω το αλουμινόχαρτο. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Μπαίνει στο φούρνο στο μεσαίο ράφι για 45 λεπτά. 200 βαθμούς, 45 λεπτά σκεπασμένο. Χωρίς αέρα. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασε περίπου 1 ώρα. Το βγάζω, αλλά δεν τελειώσαμε ακόμα. Αφαιρούμε αλουμινόχαρτο, αφαιρούμε και το χαρτί ψησίματος, δοκιμάζουμε με μαχαιράκι. Θέλουν ακόμα περίπου μισή ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω. Προσθέτω υπόλοιπη παρμεζάνα. Ξαναβάζω στο φούρνο αυτή τη φορά ξεσκέπαστο. Βάζω άλλη μισή ώρα και βλέπουμε. Πέρασε άλλη μισή ώρα. Κλείνουμε το φούρνο και βγάζουμε το αριστούργημα που έχουμε φτιάξει. Δείτε πόσο λαχταριστό είναι και θα τα αφήσουμε λιγάκι να ξεκουραστεί για να το δοκιμάσουμε. Το πιο κρεμώδης ο γκρατέν πατάτας για το γιορτινό σας τραπέζι που θα συνοδέψει όλα τα κρέατά σας και θα δέχεστε πολλά, μα πάρα πολλά συγχαρητήρια. Και πάμε τώρα να το δοκιμάσουμε. Δεν μπορώ να σταματήσω. Τέλειο. Και κόλλα πέντε αλμπίνα και μπράβο σου και έβγε σου. Να το φτιάξετε κι εσείς και να μου πείτε ότι είναι τέλειο. Πιο τέλειο δεν υπάρχει.
και πάμε λίγο να μιλήσουμε. Αγαπητοί μου φίλοι, αυτή την Κυριακή, 21 Δεκεμβρίου στις 9.30 ώρα το βράδυ, θα εμφανιστώ μουσικά σε ένα πάρα πολύ κόζι χώρο στα Άνω Πατήσια, Αγίας Λαύρας 52, στο εστιατόριο Ενθύμιον. Θα είναι μεγάλη μου χαρά αν θα καταφέρετε να έρθετε και να με τιμήσετε με την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Και πόσο τέλειο είναι, κορίτσια, πόσο τέλειο είναι. Δεν μπορώ να περιγράψω, ούτε αλάτι θέλει, ούτε πιπέρι θέλει, όλα είναι τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Τέλειο, δεν μπορώ να σταματήσω, συγγνώμη. Και κρέμα. Πάμε να μιλήσουμε. Και να μου πείτε χρόνια πολλά που έχω σήμερα ονομαστική μου γιορτή. Είναι Σάντα Αλμπίνα Βέρτζινε. Μάρτυρας, ναι, μάρτυρας είναι, δεν είναι ως Αγία Αλμπίνα, είναι μάρτυρα. Να μου πείτε χρόνια πολλά, σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Και σε εσάς, ό,τι καλύτερο εύχομαι, καλές γιορτές να περάσουμε, αλλά αυτά θα τα ξαναπούμε, να μου είστε καλά και να χαίρεστε κι εσείς τους αγαπημένους σας. Λοιπόν, η στέκα, super wow, έτσι, στα χρώματα, μιλάμε, σας έχω υπερπαραγωγή. Και πάμε να ξεκινήσω για το φαγητό. Λοιπόν, πατάτες εννοείται θα πάρετε αυτές που ψήνονται καλά, δηλαδή δεν είναι για το τηγάνι, αλλά είναι για ψήσιμο στο φούρνο, το ξέρετε, αυτή την ποικιλία. Γιατί διαφορετικά θα το ψήνετε πάρα πολύ ώρα, ούτως ή άλλως ψήνετε πολλή ώρα γιατί η πατάτα είναι ομή αλλά αν θα πάρετε αυτές που είναι για το φούρνο θα είναι λιγάκι πιο γρήγορη η διαδικασία. Λοιπόν, αυτό όσο αφορά την ποικιλία. Τώρα, από εκεί και πέρα, άλλο ένα κόλπο το οποίο εγώ σας είχα δείξει και σε κάποια προηγούμενα έχω άλλα 2 γκρατέν διαφορετικά στο κανάλι. Λοιπόν, μπορείτε πριν τις κόψετε φέτες τις πατάτες, θα τις βράσετε λίγο, θα βάλετε την κατσαρόλα με κρύο νερό όμως, όχι με ζεστό από πάνω, με κρύο νερό για να βράζει ταυτόχρονα και ομοιόμορφα. Γιατί αν θα βάλουμε στις πατάτες ζεστό νερό από πάνω, πιο γρήγορα θα βράσει απ' έξω και στο μέσα θα μείνει ομή. Εσείς όμως, αν θα βάλετε στο κρύο, σταδιακά θα ανεβαίνει η θερμοκρασία και σταδιακά ομοιόμορφα θα βράζει η πατάτα. Όμως, από τη στιγμή που πήρε την πρώτη βράση, βλέπετε ότι αρχίζει και κοχλάζει το νερό, maximum λέω, 20 λεπτά, maximum. Τώρα, αν θέλετε οι πατάτες σας να έχουν περισσότερο άμυλο, θα τις αφήσετε με φλούδα να βράσουν και μετά θα τις ξεφλουδίσετε. Αν όμως θέλετε λιγότερο άμυλο, τότε θα τις ξεφλουδίσετε και θα τις βράσετε χωρίς φλούδα. Λοιπόν, αλλά το σημαντικό είναι να μην παραβράσουν, γιατί μετά θα διαλυθούν και δεν θα είναι κομμάτια όπως είναι π.χ. αυτό. Βλέπετε πώς είναι το κομμάτι. Μην χάσω ευκαιρία, έτσι. Μιαμ. Παναγία μου, πολύ ωραίο. Τέλειο. Δεν θέλει τίποτα. Όταν λέμε τίποτα από μόνο το, ένα φαγητό πλήρως πιάτο.
Λοιπόν, επίσης υπάρχει άλλο ένα κόλπο, το οποίο, αλλά να μην σας μπερδεύω τώρα, φτιάξτε έτσι και αν θα βγει λίγο ομή, ξέρω εγώ, θέλει περισσότερο ψήσιμο απλά. Λοιπόν, τώρα τη κρέμα. Η κρέμα, το μείγμα αυτό είναι γάλα πλήρες, σας το είπα και στα γραμμάρια, κρέμα γάλακτος και τυρί κρέμα. Τυρί κρέμα μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε, από Φιλαδέλφια που είναι, θεωρείται top, μέχρι τα τυριά, κρέμα τυριά που έχει δικό του brand, κάθε σούπερ μάρκετ πιστεύω. Εγώ πήρα το Βασιλόπουλο και μια χαρά μου βγήκε. Πολύ σημαντικό για να μην κόψει, πρώτο, τα υλικά θα τα βγάλετε νωρίτερα, ξέροντας βέβαια θερμοκρασία που έχετε μέσα στη κουζίνα σας. Αν η κουζίνα σας είναι κρύα όπως είναι δική μου, κρύα, γιατί εγώ δεν αντέχω πολύ ζέστη, πάνω από 20 βαθμούς αρχίζω και ζεσταίνομαι, έτσι. Λοιπόν, στους 20 βαθμούς θέλει λίγο παραπάνω ώρα από το ψυγείο, δηλαδή και από την προηγούμενη μέρα να τα βγάλετε. Να το έχετε στο πάγκο της κουζίνας σας, να μην είναι κατευθείαν από το ψυγείο. Λοιπόν, επίσης, βάζουμε σε ένα κατσαρολάκι μικρό το γάλα και κρέμα γάλακτος και το ζεσταίνουμε μέχρι τη θερμοκρασία περίπου 40 βαθμούς. Περίπου 40 βαθμούς. Δηλαδή βάζετε το δάχτυλο και να είναι ζεστούλικο αλλά να αντέχει το δάχτυλο. Λοιπόν, Λίζα, γιατί αυτό για να μην κόψει, έτσι. Τυρί που διάλεξα εγώ είναι η γραβιέρα αμφιλοχίας και παρμιτζάνο ρετζάνο. Εγώ πιστεύω, κοιτάξτε να δείτε, κάθε φορά το να αλλάζουμε κάτι, γίνεται. Το θέμα είναι ότι όταν δίνω μία συνταγή και σας λέω ότι είναι νόστιμη, δουλεύει, ότι είναι άψογη από την άποψη της γεύσης, των αναλογιών κτλ. Όταν αρχίζουμε και ρωτάμε αν θα βάλω αυτό, θα βάλετε. Φυσικά και γίνεται. Το θέμα είναι ότι αλλάζει εντελώς η γεύση. Τα τυριά, ξέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Εντάξει, τα τυριά εννοώ αυτά τα γραβιέρες, κεφαλογράβια, γι' αυτό και υπάρχουν τόσες ποικιλίες, γιατί το κάθε ένα τυρί έχει τη δική του γεύση, τη δική του σύσταση κτλ. Λοιπόν, συνεπώς, όταν λέω εγώ, όχι εγώ, όταν λέει κάποιος, γιατί η συνταγή δεν είναι δική μου, εντάξει, κάποιες προσαρμογές κάνω εγώ, αλλά θέλω να πω ότι σε γενικές γραμμές, όταν λέμε πατάτες au gratin από το τάδε μέρος, διφινουά ας πούμε και τα λοιπά, είναι συγκεκριμένα πράγματα. Αν θα αλλάξουμε ένα ή δύο συστατικά, πλέον δεν ονομάζεται. Λοιπόν, διφινουά ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, ακόμη και οι πατάτες είναι από το μέρος εκεί που φτιάχνει το συγκεκριμένο φαγητό. Λοιπόν, είναι δυνατόν τώρα το αρσενικό της Νάξο και τα λοιπά να το ονομάσουμε κάπως αλλιώς? Όχι. Λοιπόν, γραβιέρα, κεφαλογραβιέρα, λοιπόν, είναι συγκεκριμένη γεύση. Τελείωσε. Λοιπόν, αυτό όσο αφορά δηλαδή τα υλικά που σας δίνω. Αν θέλετε να αλλάξετε και να βάλετε τα δικά σας τυριά, εντάξει, κάντε το. Η μόνη περίπτωση που ας πούμε εγώ τη δέχομαι είναι όταν λένε οι άνθρωποι ότι έχουν δυσανεξία στη φέτα π.χ. ή είναι αλμυροί, λόγω υγείας δεν πρέπει να τρώνε κτλ. Τώρα, εντάξει, κάντε όπως σας βολεύει, αλλά εγώ παρουσιάζω αυτό το συγκεκριμένο, οπότε αυτά τα υλικά να χρησιμοποιήσετε. Όμως δεν είναι σώνει και καλά με περίστροφο στο κρόταφο ότι φτιάξτε έτσι, φτιάξτε όπως σας αρέσει. Ψήσιμο. Βλέπετε ότι από πάνω έχω κόψει από χαρτί ψησίματος ένα στρογγυλό σε
κάλυψε από πάνω, κυρίως για να μην ακουμπάει το αλουμινό χαρτό πάνω στις πατάτες. Αυτό δεν βοηθάει από την άποψη ότι είναι κάτι συγκεκριμένο και πρέπει σώνει και καλά να το κάνετε αυτό. Εγώ είμαι λίγο πιο χαλαρή ως προς το αλουμινόχαρτο, έτσι. Δεν έχω εγώ τέτοιες, σκέψεις ότι μπορεί να μου κάνει αυτό, εκείνο και πέμπτο και δέκατο. Εδώ γύρω μας κάθε μέρα συμβαίνουν τέτοια που, θα μου πεις ας το λιγοστέψουμε, εντάξει, για να κάνετε αυτό, για να λιγοστέψετε οποιαδήποτε βλαβερή επιρροή πάνω σας κτλ. Βάλτε το χαρτί από πάνω, δεν είναι τίποτα, απλά θα περιμένετε περισσότερη ώρα να ψηθεί. Γιατί δεν αφήνει δηλαδή να κυκλοφορεί πάρα πολύ αέρας γύρω και ψήθηκε στις αντιστάσεις, όχι στον αέρα. Και συνολικός χρόνος που ψινόταν ήταν 60 λεπτά έβαλα με αλουμινόχαρτο και άλλη μισή ώρα χωρίς το, μία μισή ώρα. Έτσι. Από εκεί και πέρα ξέρετε το φούρνο σας, είναι η τάση του ρεύματος τώρα είναι διαφορετική γιατί είναι χειμώνας και όλοι και είναι air condition και διάφορα αεροσώματα κτλ. Οπότε θα υπολογίσετε κάπου εκεί μία μισή ώρα. Πάντως, έτσι όπως είναι, συνοδεύει οποιοδήποτε κρέας θα φτιάξετε στις γιορτές. Και εκτός των άλλων, βλέπετε πόσο ωραίο είναι να το βάλεις στο τραπέζι και όποιος δεν τρώει κρέας θα φάει μόνο τις πατάτες. Λοιπόν, τι άλλο ξέχασα. Νομίζω σας το είπα όλα, δεν έχει πάρα πολλές επιλογές και το επόμενο θα είναι κρεατικό, το πιο πιθανό. Λοιπόν, την βασιλόπιτα θα τη φτιάξω την άλλη εβδομάδα για να την έχετε πρόχειρα, για να τη φτιάξετε για την πρωτοχρονιά. Κάτσε να σκεφτώ μήπως ξέχασα κάτι. Όχι. Σκεύος, οποιοδήποτε σκεύος σας αρέσει. Στρογγυλό, τετράγωνο, παραλογράμμο, οβάλ, οτιδήποτε. Απλά, αν θέλετε να το φτιάξετε για να μην το μεταφέρετε μετά σε άλλη πιατέλα κτλ. Όπου το φτιάξετε, αν έχετε κεραμικό σκεύος, ακόμα καλύτερα. Το φτιάξετε στο κεραμικό, λοιπόν, και το βάζετε στο τραπέζι. Αυτά. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Η Βασίλισσα σας έκανε υπερπαραγωγή με όλα τα χρώματα κτλ. Ακόμα και τα αξεσουάρ που φόρησα είναι, εννοείται, στο χρώμα. Λοιπόν, μία κυρία μου έγραψε στο προηγούμενο βίντεο, please, λέει, μην είστε σοβαροί. Παιδιά, εγώ είμαι σοβαρή εκεί που πρέπει. Μέχρι αυτή την ηλικία που είμαι έχω φτάσει με χιούμορ και δεν πρόκειται να το χάσω ποτέ. Λοιπόν, και εδώ τελειώνω. Μην ξεχνάτε το καμπανάκι, please. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο, παρακαλώ πατήστε ένα like, ένα σχόλιο. Εσείς οι παλιοί το ξέρετε πολύ καλά. Σας βλέπω κάθε φορά που ανεβάζω το βίντεο, σας διαβάζω και έχω μια έτσι ωραία επαφή μαζί σας ακόμα και από απόσταση. Λοιπόν, και ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Πελοπίδα, Κοτέτσι, τη Λίζα. Έλα, ανέβα. Μπουμ. Λοιπόν, τη Λίζα εννοείται. Και σας αποχαιρετώ να μου είστε καλά και φιλάκια πολλά. Γεια σας.